είναι πολύ. Γιατί είναι ψηλό, Χριστό. Απέσου. Άρα το κάνουμε βάση, ρε. Ναι, βλέπω όμως ότι θα είναι πολύ λεπτό και είναι ψηλό γι' αυτό. Μην το τρως πολύ. Εδώ θα ανεβάσει, ρε. Περίμενε εσύ ότι αυτό το ξύλο θα γίνει έτσι. Αυτό είναι η μορφιά του, ρε. Καλλιτέχνη μου εσύ. Άρα που στη τη βγάζει η Αρκαδία. Τιμημένη βιτίνα. Δεν θα ανεβάσει, ρε. Α, το κόψουμε εδώ από κάτω. Όχι, αυτό τώρα το κόψουμε. Εντάξει, άστο και λίγο. Πολύ ωραία. Πω, φίλε. Τώρα Κοίτα εδώ, κοίτα. Πιάσε τώρα. Αυτά είναι τώρα, ρε. Πιάσε τώρα. Μόλις τριφτίδας που θα γίνει. Τώρα είναι λίγο, δεν θεωρείτε. Μόλις τριφτίδας που θα γίνει. Μην λες τα μυστικά τώρα γιατί γράφει. Όχι, ρε, θα το τρίξω, εγώ το δείξω τώρα. Δεν το κόψω. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα. Κάνε παουζ, να μην το σβήσω το βίντεο.